μας απαγγείλουν και ένα μικρό απόσπασμα από το Θούριο. Απαγγέλουν η καρδιά του Έλληνα. Πού είναι η κόμμα? Της πίνδου τα ψηλά βουνά, στο γράμμο και στο βίτσι, η Ελλάδα βροντοφώναξε ελεύθερη να ζει. Και αντίχηση στις κορυφές από άκρη πέρα ως πέρα, το θηρικό το όχι της και μια φωνή αέρα. Να δεις η Ελλάδα μας που σε πολέμου ώρα ηρωικά πορεύτηκε και πάντα νικηφόρα. 28 Οκτώβρη απαγγέλουν ο Μιχάλης, ο Γιάννης, η Ελεονόρα και η Ραφαέλα.
Ελληνοπούλα μας απαγγέλουν η Φέδρα και η Κατερίνα. Το λέω και το νιώσω, τσικαζούλα μου. Μασά, να τα ακούσουν οι μεγάλοι, να το μάθουν τα παιδιά. Είμαι εγώ Ελληνοπούλα. Για τη σημαία θα μας πούν ο Γιάννης, ο Ζήσης, η Δήμητρα, η Κατσαρού και η Δήμητρα η Μπουλιέρη. Πατρίδα μου η σημαία έχει γράμμα γαλανό. Δεν θυμίζει καλαμένο, ένα κακαφροκαλό. Την αντίγει με τα μάη, δεν φοβάται το δεσό. Κάτι σαν η ράγια, γιατί κάτι να φω. Και για τούτη τη σημαία χάθηκαν τόσες ψυχές στα βουνά της Αλβανίας, της Σπυριδού, της κορφές. Ω γαλάζια με σημαία δοξασμένη να σε πάντα, όπως τότε με τις νίκες των ηρών του 40. Γιορτάζει η πατρίδα, πρωτοφωνάζουν η Λίνα και ο Φίλιππος. Γιορτάζει πατρίδα μεγάλη χαρά, ψία της σημαία, ψία την καρδιά. Μου πούνε μου μπάνες, μου πούνε μου μπάνες, αλήτα, νας. Τιμή στους τραυματίες απαγγέλουν ο Μάρκος, ο Μάριος, ο Κωνσταντίνος, ο Νικόλας και ο Αντώνης. Μέσα στη φωτιά της μπάγης ρίχτηκαν ηρωικά και να δώσουν στη γλυκιά μας την πατρίδα ελευθεριά. Όχι είπαν με ένα στόμα, όχι εχθρέ της ελευθερίας, στο ελληνικό το χώμα, μα δεν το πως δεν περνάς. Φοβήθηκα το πόλι, τι θέλανε τη ζωή, νος τη δόξα της πατρίδας, νος τη νίκη τη τιμή. Και γι' αυτό η Ελλάδα τώρα τους τιμά την αντριοσύνη, κι όλοι εμείς αυτούς χρωστάμε
δικαιοσύνη. Το όχι πρωτοφωνάζουν ο Νικόλας με τον Ανέστη και από κοντά θάνατος η Λευτεριά, ο Ιάσονας και ο Γιάννης Μινάς. Το ποίημα «Η καρδιά του Έλληνα». Και στράψαν όλα τα βουνά, βούηξαν τα λαγκάδια και η καρδιά του Έλληνα γέμισε περηφάνεια. Και τώρα θα ετοιμαστούν για να μας απαγγείλουν όλοι μαζί τον Οκτώβρη του 40. Θα μας τραγουδήσουν τη Μεγάλη Ελλάδα.
Ολοκληρώνουμε με τα παιδιά του νηπιαγωγείου που απαγγέλουν με την αθωότητα που τα διακρίνει την ιστορία της 28ης Οκτωβρίου και υμνούν την ύψιστη αξία της ειρήνης με την ευχή να επικρατήσει σε ολόκληρο τον κόσμο. Εκείνο τον Οκτώβριο το έδοξο 40, κανείς δεν φανταζόταν τα φλήμερα μαντάτα. Μια χώρα που δεν έσκυψε ποτέ στο κεφάλι, σ' αγώνα δύσκολο να μπει, θα αναγκαστεί και πάλι. Θα πρέπει να θυμόμαστε όλη αυτή τη μέρα που οι Έλληνες δεν δίστασαν να διώξουνε πέρα ως πέρα αυτούς που αποφάσισαν πόλεμο να ασύσουν σε εδάφη που είναι ελληνικά να έρθουν να κατακτήσουν. Ένας μεγάλος πόλεμος άρχισε στην Ευρώπη και γρήγορα μέρος αυτών πήραν και άλλοι τόποι. Ο δεύτερος παγκόσμιος είχε πια ξεκινήσει, αφού ο Χίτλερ ήθελε στη γη να κυριαρχήσει. Ο Μουσολίνι ο Ιταλός, αυτόν ακολουθώντας όλες τις γύρω περιοχές, φόβησε απειλώντας. Μες στην καρδιά βρισκόμαστε ενός σκληρού πολέμου που όμοιον δεν συνάντησα ξανά στη γη ποτέ. Όλες οι χώρες βάθηκαν να αλληλοσκοτωθούνε και δυνατοί τους πιο μικρούς με διακαταχτούνε. Και έτσι ο ελληνικός στρατός προέλασε γενναία και ένα χειμώνα ολόκληρο χτυπούσε θαραλέα. Στη Σπύρου απάνω τα βουνά συλλάστηκε τα κρύα, τους Ιταλούς απόθεσαν ως και στην Αλβανία. Ελλάδα και απόθεμα χρονά που έλυνε ξανάλα, θεραλίζει, θεραπά. Όμως ο Έλληνας το όχι μέσα στην καρδιά του το έχει. Τον εγώ τον αντιμετωπίζει, αγωνίζεται, τερπίζει. Παιδικό η απορία, τα ναύτες από το πατρία, πολεμούν την ελευθερία. Και όλα σπίτω στο χιόνι κι ο στρατός μας να παγώνει. Όμως πίσω δεν θα κάνει και καμιά μάχη δεν χάνει. Ο στρατός εκεί κερδίζει και ζημιάς μας σχηματίζει. Και οι ναύτες όπως όλοι έχουν έτοιμο το βόλι. Υποβρύχια και πλοία σκίζουν τα νερά τα κρύα. Τα κατόγια τα απειλήσουν και αττικά πλοία φυσήσουν. Και οι ναύτες με καμπάνι τραγουδάνε μες στα μπάρι. Ήμουν άλλο πόλη με βλακή και ξελαβόλη. Το εθνό το προβαλβίζουν, τες γυρίζουν πίσω, βοήθεια από αέλος έρχεται σε κάθε μέλος.
ηρωίδες είναι στις ιστορικές σελίδες. Κρύβει πήδος μονοπάτια, από του ερθού τα μάτια και αποστολή τους έχουν μέσα σε αυτά να τρέχουν. Κουβαλούν πολεμοφόβια, προχωράνε με τα πόδια μέσα στα χιονισμένα μέρη που ο στρατός μόνο τα ξέρει. Η βοήθεια στο στρατό τους είναι έργο και δικό τους. Τρόφιμα, όπλα και σφαίρες κουβαλάνε με τις μέρες. Λένε ότι μετώπισαν τους ατόλους και μόνο. Τους ατόλους έλαβαν η Γερμανία. Τη χώρα έσπερε με μιας το φόβο και τη βία. Και έτσι αρχίζει η κατοχή που ρήμαξε τον τόπο και όλοι ζητούσαν να σωθούν σχεδόν με κάθε τρόπο. Παιδιά στους δρόμους πέθαναν από μεγάλη πείνα. Κανείς δεν τα λυπήθηκε τα έρημα εκείνα. Από τη φτώχεια την πολύ όλα χρησιμοποιούνται κι όλα στη μαύρη αγορά τόσο ακριβά πουλούνται. Και ο ναζισμός οδήγησε θάνατο ανθρώπου κι όλοι με δει στάλθηκαν σε μακρινούς μας τόπους. Στρατόπεδα συγκέντρωσης, συλλήψεις, εκτελέσεις, οι ιστορίες της κατοχής σε κάνουν απονέσεις. Όμως οι Έλληνες ποτέ δεν σκύψαν το κεφάλι. Αγώνα δώσανε σκληρό όπως δεν δώσαν άλλοι. Από όλους και πιο πολύ αυτοί που δυστυχούν είναι τα θάτα παιδιά που θα καταγαούνται και γιατί να υπάρχει πόλεμος και πίσω τους ανθρώπους και συμφωνείς τρέχονται σε όλους τις γης τους τόπους. Κάποιοι από αυτά μαζεύονται κρυφά να συζητήσουν για τα άσχημα που γίνονται και για όσα τους φοβίζουν. Παιδιά που έτυχε να ζουν σε μια μικρούλα χώρα από τον πόλεμο κι αυτοί ταλαιπωρείται τώρα. Και από τα λόγια του σωστά φτάσανε στις πράξεις. Ποτέ μη φοβηθείς να πεις αυτά που θες να αλλάξεις. Δύο φοιτητές κατέβασαν μια νύχτα της σημείας και πήρα γέμισε η καρδιά του Έλληνα γενναία. Στο φασιστικό το μένος, στα βουνά αντάρτες βγήκαν και στις πόλεις τρόπους βρήκαν να αγωνιστούν με θάρρος κόντρα στη σκλαβιά στο βάρος. Αν σε ο δρόμος για πολλά και φαναστά ακόμη, η αντίσταση οργανώθηκε και όλο δυναμώνει. Αντάρτες βγήκαν στα βουνά και φοιτητές στην πόλη, ανάρτιες στο δαλακτή στάθηκαν σχεδόν όλοι.
πληγές θα κλείσουν, όμως οι άνθρωποι ποτέ δεν θα το λησμονήσουν. Αυτοί που θυσιάστηκαν μένουν στην ιστορία, για αυτούς δεν είναι αρκετά μαρμάρινα μνημεία. Αυτούς που θυσιάστηκα, μες στην καρδιά τους έχω, με το παράδειγμα στον τα βάζω να αντέχω. Καν κάτι έμαθα καλά, είναι πως η ειρήνη θα πρέπει πάντα στη ψυχή, μα και στο νου να μείνει. Θα αγωνιζόμαστε για την ελευθερία. Το μίσος δεν θα αφήσουμε να γράψει ιστορία. Το παρελθόν μας έδωσε κληρονομιά μεγάλη και του πολέμου τα δεινά ας μην τα ζήσουν άλλοι. Μετά σε σκότωσε κι αυτός. Ήθελα άλλο ένα ζεστό χειροκρότημα για όλα τα παιδιά, τις νηπιαγωγούς, την κυρία Ζέτα, την κυρία Τίνα, την κυρία Μαρία, την κυρία Αγγελική, την κυρία Στέλλα, την κυρία Ελένη, την κυρία Φωτεινή μας. Πολλά συγχαρητήρια λοιπόν. Νιώθουμε ακόμα πιο υπερήφανοι όταν βεβαίως οι ευχές και όλα τα τραγούδια και τα ποίηματα προέρχονται από μικρότερα παιδιά του σχολείου. Όλοι όρθιοι για τον εθνικό μας ύμνο. Σας ευχαριστούμε πολύ.